Ραγδαίες είναι οι εξελίξεις στην υπόθεση του γνωστού σκηνοθέτη ηθοποιού, σε βάρος του οποίου υπάρχουν καταγγελίες για σεξουαλικές κακοποίησεις. Σήμερα, ένας 25χρονος κατέθεσε μήνυση, στην οποία περιγράφει ότι έπεσε θύμα βιασμού σε ηλικία 14 ετών το 2010. Αυτό σημαίνει ότι το αδίκημα δεν έχει παραγραφεί. Από τα εκτυφλωτικά φώτα της σκηνής στις σκοτεινές πλατείες της Αθήνας. Από εκεί καταγγέλλεται ο γνωστός σκηνοθέτης και ηθοποιός ότι ψάρευε ανήλικα αγόρια. Με δόλωμα την αναζήτηση νέων ταλέντων για το θέατρο και τις υψηλές γνωριμίες του. Η δεύτερη μήνυση σε βάρος του σκηνοθέτη για βιασμό ανηλίκου κατατέθηκε σήμερα στην Εισαγγελία της Αθήνας. Όμως είναι η πρώτη μήνυση για αδικήματα που δεν έχουν παραγραφεί. Κάτι που ενδεχομένως να σηματοδοτήσει ραγδαίες εξελίξεις. Ζητάμε από τη δικαιοσύνη να παρέμβει άμεσα και να κινήσει με προτεραιότητα τις διαδικασίες δικαστικής διερεύνησης της μήνυσης, διότι από τα πραγματικά περιστατικά και από τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της πράξης προκύπτει ιδιαίτερα υψηλός βαθμός επικινδυνότητας του φερωμένου ως δράστη για το κοινωνικό σύνολο. Μηνυτής είναι ένας 25χρονος σήμερα άνδρας που δεν έχει σχέση με τον καλλιτεχνικό χώρο. Καταγγέλλει το σκηνοθέτη για την αποπλάνηση και το βιασμό του σε ηλικία 14 ετών. Ο νεαρός άνδρας υποστηρίζει ότι το 2010, όταν ήταν μόλις 14 ετών, ο σκηνοθέτης τον προσέγγισε στην πλατεία Μεταξουργίου, λέγοντάς του ότι ψάχνει ταλέντα για το θέατρο. Στην πλατεία ήμασταν αρκετά παιδιά. Μας πλησίασε και μας είπε ότι ψάχνει νέους ηθοποιούς. Μας είπε ότι είχε πολλές γνωριμίες για όποιον ήθελε να κάνει το όνειρό του πραγματικότητα. Ο σκηνοθέτης, λέει ο μηνυτής, προσπαθούσε να τον εντυπωσιάσει. Με έπαιρνε και πηγαίναμε σε συναυλίες πολύ γνωστών τραγουδιστών. Μια μέρα είχαμε συναντηθεί στο σπίτι του και ήταν και άλλα παιδιά εκεί. Συνέχιζε να μας λέει ότι θα μας αναδείξει. Ώσπου μια μέρα βρέθηκε μόνος στο σπίτι του σκηνοθέτη. Εκεί στο διαμέρισμά του, με θέα την Ακρόπολη, με βίασε. Προσπαθούσα να αντισταθώ. Τον έβριζα. Με έδιωξε και δεν τον ξανασυνάντησα. Το έγκλημα τιμωρείται ως κακούργημα και δεν έχει παραγραφεί. Ως δράστης φέρεται πασίγνωστος ηθοποιός σκηνοθέτης, το όνομα του οποίου αποσχολεί τελευταίως εντόνως στη δημοσιότητα. Ο εισαγγελέας αναμένεται να καλέσει άμεσα τον 25χρονο για κατάθεση. Την ίδια ώρα σήμερα είχαμε μια νέα πολύ σημαντική κατάθεση στη δικαιοσύνη, η οποία μάλιστα έγινε με κάθε μυστικότητα. Θα πάω στη Ρεγκίνα Σπυράτου. Ρεγκίνα, κατέθεσε μια γυναίκα λοιπόν, η οποία γνωρίζει πάρα πολλά πράγματα για τον σκηνοθέτη που καταγγέλλεται. Ακριβώς, πρόσωπο κλειδί που φέρεται να γνωρίζει πολλά για τις συνήθειες και την καθημερινότητα του σκηνοθέτη κατέθεσε. Η μάρτυρας είναι γυναίκα, κάτω από άκρα μυστικότητα ήρθε εδώ και μάλιστα πριν από λίγη ώρα ολοκληρώνοντας την κατάθεσή της έφυγε από την πίσω πόρτα της εισαγγελίας για να μην πέσει πάνω σε δημοσιογράφους και κάμερες. Φέρεται η γυναίκα αυτή να έδωσε ονόματα και να περιέγραψε συγκεκριμένα περιστατικά που δείχνουν παράνομες ενέργειες, είναι ενδεικτικό ότι την συνόδευε η δικηγόρος που επικαλέστηκε σήμερα η κυρία Μενδώνη, ότι μίλησε μαζί της και τα όσα της αποκάλυψε για το σκηνοθέτη της Όκαραν. Είναι η δικηγόρος που υπογράφει την πρώτη μήνυση σε βάρος του σκηνοθέτη, του Βασίλη, που τα όσα είπε στον Αλφα και στην εκπομπή της Ελωνός Μελέτη ήταν ανατριχιαστικά. Είναι ενδεικτικό λοιπόν, η δικηγόρος μας έχει μιλήσει για τουλάχιστον 2 με 3 ακόμα περιστατικά που είναι στο πρόσφατο παρελθόν και δεν έχουν παραγραφή. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι και αυτή η κατάθεση σηματοδοτεί σημαντικές εξελίξεις. Θέλω να σας πω ότι πριν από λίγα λεπτά έφτασε εδώ στην εισαγγελία ο εισαγγελέας που έχει χρεωθεί να ερευνήσει τη σημερινή μήνυση του 25χρονου. Αυτός λοιπόν, ο εισαγγελέας λοιπόν, ήρθε εδώ. Προφανώς θα έχει κάποιο λόγο για να έρχεται. Δεν ήθιστε οι εισαγγελείς να έρχονται νυχτιάτικα χωρίς να έχουν κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Ενδέχεται λοιπόν να έχουμε κάποιες εξελίξεις και μέσα στη νύχτα. Τώρα, για το δεύτερο καταγγελόμενο πρόσωπο, μιλάμε για τον γνωστό ηθοποιό που έχει συνδεθεί και με τον σκηνοθέτη. Η μήνυση που έχει κατατεθεί σε βάρος του, με εντολή του εισαγγελέα, έχει διαβιβαστεί ήδη στην αστυνομία. Η παραγγελία είναι να γίνει κατεπίγουσα έρευνα, να κληθεί αμέσως ο μηνυτής να καταθέσει, διότι το αδίκημα παραγράφεται σε 2 μήνες από τώρα και θέλουν οι διαδικασίες να είναι τάχιστες για να μην χαθεί αυτή η υπόθεση. Άρα, Ρεγκίνο, αν καταλαβαίνω καλά από τα όσα λες και καταλαβαίνω ότι είσαι προσεκτική αυτήν την ώρα,
αναμένονται σημαντικές εξελίξεις τις επόμενες ημέρες, καθώς πλέον η δικαιοσύνη έχει στα χέρια της τα όπλα και τις καταγγελίες που χρειάζεται για να προχωρήσει άμεσα αυτή την υπόθεση. Ακριβώς το νερό νομίζω μπήκε πλέον στο αυλάκι. Μην ξεχνάμε ότι την Δευτέρα περιμένουμε εδώ να έρθει να καταθέσει ο πρόεδρος του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών. Έχει ζητηθεί από τον εισαγγελέα να φέρει μαζί του όλες τις καταγγελίες που έχουν γίνει στο πειθαρχικό. Όχι μόνο για το γνωστό σκηνοθέτη, αλλά και για οποιοδήποτε άλλο πρόσωπο από το χώρο του θεάτρου έχει καταγγελθεί. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι οι εξελίξεις στα επόμενα 24 ώρα θα είναι ραγδαίες. Και πλέον την ευθύνη των εξελίξεων φαίνεται και την πρωτοβουλία ότι την έχει δικαιοσύνη. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Το γνωστό σκηνοθέτη, το όνομα του οποίου εμπλέκεται σε υποθέσεις σεξουαλικής κακοποίησης, κατονόμασε σε έκτακτη συνέντευξη τύπου Υπουργός Πολιτισμού. Ο Δημήτρης Λιγνάδης είναι επικίνδυνος και με εξαπάτησε, είπε η κυρία Μενδώνη. Στο θέμα των σεξουαλικών κακοποιήσεων αναφέρθηκε και ο Πρωθυπουργός, τονίζοντας ότι ήρθε η ώρα της δράσης. Η Υπουργός Πολιτισμού οργισμένη κατονομάζει τον γνωστό σκηνοθέτη μετά τις καταιγιστικές εξελίξεις. Δεν βλέπω η αξιωματική αντιπολίτευση σήμερα όταν ήταν κυβέρνηση να έκανε κάτι για να πει αυτό που λέει σήμερα, ότι ο Λιγνάδης είναι ένας επικίνδυνος άνθρωπος. Είναι ένας επικίνδυνος άνθρωπος. Είναι. Αυτό προκύπτει όμως τώρα. Ναι, θεωρώ ότι με εξαπάτησε με την έννοια ότι ενώ διαβεβαίωνε όχι μόνο εμένα αλλά και άλλους ότι δεν έχει καμία σχέση με τις φήμες, τελικά φαίνεται, γιατί η απόδειξη θα έλθει μόνο μέσω των δικαστηρίων, φαίνεται ότι είχε σχέση με τις φήμες. Η μαρτυρία που ταρακούνησε την Υπουργό Πολιτισμού ήταν η συγκλονιστική εξομολόγηση του Βασίλη. Η συγκεκριμένη μαρτυρία μας συγκλώνησε. Η σεξουαλική βία υπό οποιαδήποτε μορφή της, πολλό μάλλον όταν συνδέεται με παιδιά και ανήλικους, είναι μια εξαιρετικά σοβαρή υπόθεση. Μια φρικιαστική και επονίδιστη υπόθεση. Ο Πρωθυπουργός δεν γνωρίζει τον κύριο Λιγνάδη προσωπικά, το γνωρίζει μόνο ως ηθοποιό πάνω στο σανίδι. Δικός μου προσωπικός φίλος ο Δημήτρης Λιγνάδης δεν υπήρξε ποτέ. Η Υπουργός Πολιτισμού απαντά και στη σφοδρή κριτική που δέχεται από τον ΣΥΡΙΖΑ για συγκάλυψη. Εμείς δεν γνωρίζαμε και δεν γνωρίζαμε, γιατί το Υπουργείο Πολιτισμού δεν διαθέτει τμήμα ασφάλειας σεξουαλικού εγκλήματος. Εμείς γνωρίζουμε τους καλλιτέχνες, όχι την προσωπική του ζωή. Και ο βιαστής και ο βιασμός δεν έχει πολιτικό χρώμα. Δεν ανήκει σε κανένα κόμμα. Είναι βιασμοί και βιαστές. Η κυρία Μενδώνη έφτασε στο στάδιο της αυτογελιοποίησης. Δεν τον γνώριζε καθόλου. Άλλωστε, ούτε ο κύριος Μητσοτάκης τον γνώριζε. Αναρωτιέμαι πώς αυτός ο άνθρωπος είδε φως και μπήκε μόνος του. Ελπίζω και εύχομαι η δικαιοσύνη να κάνει αυτό που πρέπει. Να τιμωρηθούν άμεσα οι θύτες από τη δικαιοσύνη. Η δικαστική και η δημόσια λειτουργεί. Οφείλουμε να ενθαρρύνουμε τα θύματα να σπάσουν τη σιωπή τους. Νομοθετικές παρεμβάσεις προανήγγειλε ο Πρωθυπουργός κατά τη συνάντησή του με την Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Όπως και εγώ, ως Πρωθυπουργός, πολιτικός πατέρας, έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία ειδικά για τα θέματα που αφορούν στη σεξουαλική κακοποίηση ανήλικων, που αποτελεί την πιο απεχθή εκδοχή αυτού του φαινομένου. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο νομικό. Έχουμε δυνατότητες να οπλίσουμε το νομικό μας οπλοστάσιο. Σιωπές ετών λύνονται επιτέλους τώρα και έχουμε χρέος να συμπαρασταθούμε στους ανθρώπους αυτούς. Σε οποιαδήποτε ευρωπαϊκή χώρα κάποιος θα είχε αναλάβει την ευθύνη και θα είχε παραιτηθεί. Αλλά εδώ για την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας η λέξη φιλότιμο είναι απόλυτα άγνωστη. Τροπή. Οι ευθύνες της Υπουργού Πολιτισμού και κυρίως του Πρωθυπουργού για την υπόθεση Λιγνάδη δεν κρύβονται, ούτε παραγράφονται με καθυστερημένες δηλώσεις καταδίκης. Στις δηλώσεις της Υπουργού Πολιτισμού σε βάρος του απάντησε πριν από λίγο ο Δημήτρης Λιγνάδης μιλώντας στον Α. Να δούμε τι είπε. Προ
Πρώτον, τη στεναχωρήθηκα πάρα πολύ. Δεύτερον, ότι θεωρώ την κυρία Μενδώνη μια παρκέστατη υπουργό στο έργο της και θεωρώ ότι συνεργαστήκαμε πολύ καλά όσο διάστημα ήμουν στο Εθνικό Θέατρο. Και τρίτον, για το περιεχόμενο αυτό που είπε, ήθελα να πω ότι δεν μπορεί κανείς μας να αποφασίσει για το ποιος είναι επικίνδυνος ή όχι άνθρωπος στη δουλειά του ή στη ζωή του. Αυτό το αποφασίζουν ειδικά όργανα, θεσμοθετημένα αυτό. Τώρα, με οργισμένες αναρτήσεις στα κοινωνικά δίκτυα, γνωστοί καλλιτέχνες εκφράζουν την οργή τους για όλα όσα έρχονται στο φως. Δεν είμαι ήρωας, είμαι θύμα ενός παιδεραστή και θέλω δικαιοσύνη, δηλώνει ηθοποιός, ο οποίος ήδη έχει καταγγείλει ότι υπήρξε θύμα κακοποίησης. Από τα θύματα σεξουαλικής κακοποίησης από τον γνωστό ηθοποιό σκηνοθέτη συγκλονίζει με ανάρτησή του στο Facebook. Δεν είμαι ήρωας, είμαι θύμα ενός παιδεραστή και θέλω δικαιοσύνη. Σας άφησα την ψυχή μου και τα όπλα να πολεμήσουμε. Σας ευχαριστώ για όλη αυτή την υποστήριξη. Τη νέα μου οικογένεια, τα αδέρφια μου, που μεγαλώνει δυστυχώς μέρα με την ημέρα, αλλά γινόμαστε πιο δυνατοί. Εις το επανειδήν. Με οργισμένες αναρτήσεις στα κοινωνικά δίκτυα, γνωστοί καλλιτέχνες εκφράζουν τον αποτροπιασμό τους για τις καταγγελίες για ανθρώπους του κλάδου τους. Κρύψου, όπου βρεις, μέσα σε τρύπες, κάτω από πέτρες. Δεν φοβήθηκες το Θεό όταν έκανες αυτά που έκανες στα μικρά παιδιά. Να φοβάσαι τον άνθρωπο. Μία ανάρτηση με νόημα έκανε η ηθοποιός Λένα Δροσάκη μετά την καταγγελία που είχε κάνει σε βάρος γνωστού ηθοποιού. Ας διώξουμε μακριά το φόβο από την καρδιά μας. Ας μιλήσουμε δυνατά. Ας αποδεχτούμε αυτό που είμαστε, αυτό που είναι οι άλλοι. Ας δούμε με μάτια τρυφερά. Ας σταθούμε πλάι σε όσους μας έχουν ανάγκη. Ας ξεχυλήσει η καρδιά μας αγάπη. Με νέα της ανάρτηση, η Κατερίνα Γερονικολού, μετά την καταγγελία που είχε κάνει σε βάρος γνωστού ηθοποιού σκηνοθέτη, καλεί όποιον έχει υποστεί κακοποίηση να το καταγγείλει. Βάλε στη θέση του το παιδί σου ή το αγέννητο παιδί σου που φοβήθηκες να φέρεις στον κόσμο. Αν δεν το έχεις νιώσει, κάνε λίγο παραπέρα. Θα έρθουν άλλη στιγμή άλλα σημαντικά να πεις και να κάνεις, αν δεν το έχεις νιώσει. Οι δύο μηνύσεις που κατατέθηκαν ήδη στην Εισαγγελία Πρωτοδικών της Αθήνας είναι οι πρώτες που θα ερευνηθούν σε βάθος από τη δικαιοσύνη, ενώ η έρευνα για το ελληνικό Me Too θα είναι μεγάλη. Τη Δευτέρα, ο πρόεδρος του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών θα περάσει το εισαγγελικό κατόφλι, προσκομίζοντας στοιχεία από τις καταγγελίες που έχουν γίνει στο Σωματείο για βαριά αδικήματα. Όταν διαπιστώνεται ότι υπάρχουν αξιόπινες πράξεις, θα πρέπει να πάμε στην εισαγγελία από μόνοι μας και να παραδώσουμε τους φακέλους. Η εισαγγελία καλεί εμένα τη Δευτέρα για να μας πει τι ακριβώς θέλει. Να σπάσει ο νόμος της σιωπής και να τιμωρηθούν οι ένοχοι όσο ψηλά και αν βρίσκονται, ζητούν καλλιτέχνες που συμμετείχαν σε διαδικτυακή εκδήλωση που οργάνωσε ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά τα παιδιά τα οποία βγήκαν και μιλήσανε εκθέτοντας αυτά τα οποία έχουν περάσει, εγώ προσωπικά τους θαύμασα και πραγματικά είχα ένα περιόριστη δύναμη. Πρέπει να μάθουμε στον κόσμο και στα νέα παιδιά που έρχονται ότι αυτή η δουλειά είναι φωτεινή. Πρέπει να αρχίσουμε να δημιουργούμε νέα παραδείγματα. Από εδώ και πέρα, δημιουργούμε έναν δρόμο που να μπορείτε να έρθετε να μιλήσετε, να ξαναθεσπίσουμε νομοθεσίες και να βρούμε την άκρη πάλι. Ο Αλέξης Τσίπρας ζήτησε από τους καλλιτέχνες να βγουν μπροστά και να αποδοθεί δικαιοσύνη.